Κάντε κάτι ρε, βαρεθήκαμε ρε. Τι βαρέθηκες βρε μαλάκα, γύφτε. Τώρα περιμένετε, θα πάμε για νησόν εκεί, θα βρούμε τους φίλους μου. Όχι πίσω Στεφ, όχι πίσω. Δεν θέλω, όχι πίσω. Και γενικά και εσύ μην κάνεις άλλο μπροστά. Θα κατεβούμε μετά, άμα θέλετε να κάνουμε ένα τσιγαράκι έξω. Να κάνετε. Στα δικαστήρια. Σταμάτα. Στα δικαστήρια. Ναι, από έξω. Το πάμε για νησόν, θα κατεβούμε εκεί πέρα ρε. Να κάνουμε τι στα δικαστήρια. Τσιγάρο λέει. Πάμε να κάνουμε το τραβέλ μαζί. Θέλετε να κατεβούμε κάτω να κάνουμε τσιγαράκι με τραβελάκι? Τι μα κολώνετε στα αρχίδια μας? Τι κολώνω ρε μαλάκα, τι να κάνω ρε μαλάκα. Το τραβέλι ρε μαλάκα. Πάμε 400 likes να παίξουμε μπάλα με το τραβέ για τις φίλες μου. Τι λέει ρε? Λοιπόν τώρα εδώ θα πηγαίνουμε αργά. Εδώ δεν είναι τραβέλια, εδώ είναι οι πουτάνες. Τι εννοείς είναι οι πουτάνες εδώ? Βασικά και τραβέλια είναι. Και τραβέλια έχει εδώ ρε φίλε. Τα πάντα έχει εδώ. Εδώ έχει τα πάντα Mike. Από εδώ ξεκινάνε. Όλοι οι Έλληνες μπαίνουν στην ιστοσελίδα αντεπίθεση.gr. Τι μου σπάμα ρε ο άλλος ρε μαλάκα, γιατί δεν τον κάνετε να μπαν? Πιο πολύ πλάκα έχεις με σπασμένα χέρια λέει ο Καγκδεντών. Δεν ρε γαμίσου ρε γαμημένε. Κάγκ είσαι ρε μαλάκα παράδεκτος που το λες αυτό το πράγμα, αλήθεια σου λέω. Πάμε Διαβατά. Διαβατά θέλει άλλα 5 ευρώ βενζίνη λέει ο Μίνωας. Μίνωα, τι 5 ευρώ ρε, είμαστε στην κόκκινη γραμμή. Απέναντι αδερφέ. Μη σταματήσεις μπρο. Τι θες να πούμε, τι να κάνουμε ρε, τι να πούμε. Μπρο δεν. Τι δεν είναι ρε βλάκα? Μπρο έχει αμάξι από πίσω. Τι δεν είναι ρε βλάκα? Μάγκες. Τι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή περιμένω από γωνία σε γωνία λέει και να βγει ο ταβάς και να μας χαμίσεις. Ωραία λοιπόν, άκου, θα πηγαίνουμε πρώτα από τη δεξιά μεριά. Και τι θα λέμε με τον πόσο πάει, θέλω να ρωτήσω πόσο πάει, τι θες να ρωτάω. Κάνουμε live, γεια σας, θέλετε να πείτε ένα γεια εδώ πέρα στο live? Για να σας κάνουμε μία-δύο ερωτήσεις, θα μιλήσω εγώ, μην αγχώνεσαι. Αυτές είναι πουτάνες, ρε έχει και πουτάνες ή τραβέλια? Ναι, αυτό σου λέω, εδώ είναι πουτάνες, τα τραβέλια είναι πιο κάτω. Αλήθεια λες? Ναι ρε μαλάκα. Έχει διαφορά, μα εγώ νόμιζα μόνο τραβέλια έρχονται εδώ ρε μαλάκα. Φρίξου πάνε, πού είναι το φρίξου? Τι είδωσε λίγο content βρε καλικάντζα ρε. Εγώ το γύφτο. Αχ, έπρεπε το γύφτο να το πούμε κάτι ρε μαλάκα. Να το πάω να το βοηθήσω? Ναι, πρέπει να βοηθήσουμε το γύφτο. Τι να κάνουμε ρε μαλάκα? Τι να κάνουμε ρε λίδια εδώ με τραβέλια, δεν θα κάνουμε τσιγάρο ρε μαλάκα. Πώς θα τον βοηθήσουμε ρε μαλάκα? Το βοηθήσουμε να πάρει τα χαρτόκουτα πιο εύκολα. Δεν ξέρω να του πω, έχει και λίγο κάτι πιο άλλα. Τι να τον πω ρε. Έχει και One Salonica, λες να ανεβούμε καμιά γύρα πάνω? Μπορούμε. Μπορούμε. Πάμε καμιά γύρα να... Αλλά πρώτα πάμε τραβελότσαρκα. Τραβελότσαρκα, θα κλείσουνε το One Salonica. Α, θα κλείσει και το κάτσε. Κλείνει τώρα που να είναι. Ναι, η μόνη σινεμά έχει ρε μπρο. Πηγαίνετε μια σφαγεία, ξύπνα, σαλαφούνας, τι? Σφαγεία δρόμο αμαία. Δεν είναι. Πάρε σαλαφούνα, πάρε δρόμο. Σφαγεία τι έχει ρε μαλάκης, Klein Mine. Εάν κάνεις story insta ότι πήγες για νητσόν θα εκτοξευτεί το live. Μάγκες ελάτε σπίτι μου να ράξουμε με φρίξουμένο. Ισχύει αυτό που λες, άμα ανεβάσεις story στο Instagram μπρο. Ότι είμαστε για νητσόν. Ναι μπρο, θα μπει full. Ναι ρε μαλάκα, αν ανεβάσω και ότι γραμμάω τραβέλι ρε μαλάκα θα πάει full, αλλά δεν θέλω να ανεβάσω κάτι τέτοιο. Εδώ για να δούμε, εδώ πέρα. Έχεις ανοίξει λέει στις 10, είναι 12 και ακόμα για νητσόν. Εδώ θα στρίψεις αριστερά στο στενό αδερφέ. Είσαι σίγουρος? Σε αυτό το στενό θα στρίψεις αριστερά, ναι. Να μην πάμε λίγο. Βασικά πάμε πιο κάτω και θα κάνουμε αναστροφή. Ωραία. Πάμε πιο κάτω και θα κάνουμε αναστροφή. Εδώ δεξιά. Εδώ έχει δεξιά κάτι, ναι. Θα μιλήσεις? Να πω τι? Εγώ θες να πω. Τι θες να πω? Μίλα εδώ ρε. Με την κάβλα. Τι θες να πω ρε μαλάκα? Άσε τώρα. Τι να την πω ρε μαλάκα, που ήρθα προετοίμαστος. Τι να την πω ρε μαλάκα? Και προετοίμαστος ρε μαλάκα. Τι να την πω, γεια σου με τον πόσο πάει? Αυτή ήταν η γυναίκα πρώτα απ' όλα. Ναι, δεν είναι τραβέλι, αυτό σου λέω. Αυτές μπορούν να το πάρουν πολύ. Πουτάνοι συνηματία το πάρουν πολύ. Μαλάκα τη βγάζει στην κάμερα. Ξέρει αυτή ποιος είσαι. Όχ. Στους γιατί έτρεχε. Τι γίνεται ρε? Όχ. Τι γίνεται τώρα? Γύφτισες ρε μαλάκα. Γύφτισες μαλάκα. Τι να της πω ρε μαλάκα? Με τον πάω πάει. Εδώ θα κάνουμε αναστροφή ρε. Εδώ είσαι αδερφέ, πίσω είναι στο αμάξι, πάνε, κάνε τα, σταμάτα εδώ. Σταμάτα εδώ. Είναι μία μέσα σε ένα αμάξι για ένα τραβέλι. Τι τραβέλι? Μια τραβελάρα μπρο.
Τι τραβελάρα, ρε. Με κόκκινα μαλλιά. Κάνε αναστροφή. Με κόκκινα μαλλιά. Ναι. Κάνε αναστροφή. Περίμενε εβδομάδα, κάνε αναστροφή, έρχονται αμάξια. Θα πας λοιπόν. Θα πας και θα την πεις στο στενό και θα την πεις. Γεια σου. Ναι. Κάνουμε live. Θες να έρθεις στην παρέα μας? Τι να πάω στο στενό, ρε βλάκα, χαζός είσαι. Δεν πάω σε κανένα στενό. Γυρνάω απλά. Πρέπει να πάμε δίπλα της ρε μαλάκα. Δεν ξέρω. Γρήγορα, άμα το κάνεις κάτω γρήγορα αυτό. Γύρνα. Α, αυτό είναι. Ωραία, μην έρθει κανείς και μας καρφώσει. Στο μπατσικό μαλάκα. Μπατσικό αναστροφή έκανα. Καλά, να τους εδώ είναι. Αυτό εδώ είναι. Ωραία, ωραία, λοιπόν. Δες τώρα τι θα γίνει. Κάτσε ρε φίλε. Θα μπούμε από αυτό το στενό, θα κατεβούμε. Θα μπεις εδώ δεξιά, ξανά δεξιά και θα βγούμε δεξιά μήπως και βγαίνει. Θα δοκιμάσουμε έτσι, έλα και να βγούμε μπροστά της. Πάνε δεξιά εδώ. Μαλάκα, τι στενά είναι αυτά. Δεξιά εδώ ρε μαλάκα, αυτό δεν είναι καν δρόμος ρε βλάκα. Μπρο, τώρα ό,τι γίνει αδερφέ εδώ πέρα. Τι γίνει ρε μαλάκα, εδώ θα γίνει. Κλείνω παράθυρα μαλάκα. Κλείσει και κλείδωσε και πόρτες μπρο. Κλείδωσε. Ωραία. Βασικά έτσι είναι κλειδωμένο. Για κάτσε. Ανοιχτά είναι ρε μαλάκα. Τι ανοιχτά ρε βλάκα, ανοιχτά είναι από μέσα ρε βλάκα. Περίμενε ρε. Ρε χαζός είσαι. Άστο, τώρα κλειδώσαμε. Μα πού είμαστε? Πάμε τσίπρο που έχουμε βγει. Ρε αδερφέ που με έφερες, πώς το διάλο με έφερες? Όπα. Όχι, δεν πάει. Συμπλέκτη. Μπρο, πού είμαστε? Μπρο, δεν έχω ιδέα που έχω έρθει μπρο. Θα σε γαμίσω ρε μαλάκα. Κάνε τον κύκλο γύρω από το κάδο. Ποιο κύκλο ρε βλάκα, ποιο γκάδο ρε βλάκα? Να φύγουμε πίσω. Στο λάστιχο ρε μαλάκα. Γιατί να σκάσει ρε, μα χώμα είναι ρε μαλάκα. Μπρο, τι είναι αυτό μπρο? Μπρο, δεν ξέρω που έχουμε έρθει. Μπρο, πού είμαστε, έχω ανατριχιάσει τώρα. Κάπου στο... Γιατί έχει έναν γκάδο στη μέση του δρόμου ρε μαλάκα? Μάντεψε εδώ τι μένουν. Τι μένουν εδώ? Νορμαλά. Τι να κονάρω ρε βλάκα Σύρι. Θα βγουν οι τσιγκάνοι με τα όπλα. Μαλάκα, μπρο, δεν ήσουν την άλλη φορά. Τι είχε γίνει μαλάκα με τους άλλους που ήμουν πάνω στον δρόμο? Είχαν έρθει μαλάκα 30 αστυνομικοί μαλάκα και είχαν πέσει πιστολίδια στην ευθεία εκεί, κάτι γύφτη. Ναι ρε. 30 μπάτσες, το έχω και σε βίντεο στο κινητό μου. Τι είναι αυτό το μέρος που είμαστε? Πού στο διάλογο είμαστε? Δεν έχω ιδέα μπρο που είμαστε. Είμαστε κάπου στο Γιάννητσον. Ναι, άντε, γεια. Τι είναι αυτή εκεί ρε πάλι? Αυτές οι γύφτισες είναι μπρο. Αυτές οι γύφτισες είναι μπρο. Θα το βάσουμε παράθυρο. Τι να πω? Μαλάκα, όχι ρε εσείς γύφτισες ρε. Όχι ρε μπρο, τρελές είναι οι γύφτισες, μας κάνουν και μάγια μαλάκα. Οι γύφτισες μάγια κάνουν και ξέρεις πως λένε άμα σε κάνουν... Ω μαλάκα, κάτσε μπροστά μας. Έφυγαν. Μαλάκα με τις γύφτισες. Πώς είναι έτσι αυτές? Φύγε, μας κάνουν μάγια μπρο αυτές, να ξέρεις. Φιλτρομιάρες. Και ξέρεις τι λένε, ξέρεις άμα σε κάνει μάγια, ξέρεις πως λένε φεύγει κατάρα. Όχι κατάρας, κατάρες ρίχνουν οι γύφτισες. Μα πιστεύεις τις κατάρες? Και ξέρεις πως λένε μπρο ότι φεύγουν οι κατάρες? Από γύφτισα. Πώς? Πρέπει να τη γαμίσεις από κόλλο. Πρέπει να γαμίσεις τη συγκεκριμένη ή κάποια άλλη? Τη συγκεκριμένη. Τι λες ρε μαλάκα, αυτό δεν είναι κατάρα. Να κι άλλο τραβέλι, εδώ στο αμάξι. Εδώ στο αμάξι, είσαι σίγουρος? Είμαι σίγουρος, είναι γνωστή. Μιλάει αυτή. Μαλάκα. Έλα, πιάσε κουβέντα. Εδώ κάνουμε παρέα, κάνουμε βόλτα. Ποιος άνθρωπος? Θα μας κάνετε παρέα, κάνουμε live. Κάνουμε live βέβαια. Δεν θα σας δείξουμε. Δεν θέλει. Δεν θα σας δείξουμε, θα Φύγε. Έχει δουλίτσα. Είδες όπα, δεν θα θέλουν. Δεν θέλουν live αυτές. Αχ την πουτάνα. Πού πάτε? Πού πάτε παιδιά μου? Η άλλη μας είδε εδώ γκάβλωσε το μουνί. Ναι, αυτή είναι γνωστή στην πιάτσα. Εγώ αυτή την έχω δει άπειρες φορές εδώ πέρα όταν πηγαίνω για το One. Τι λες ρε? Ναι ρε, μα αφού σου είπα αυτή την ξέρω. Αυτή είναι που σου είχα πει που τα είχαμε που με έλεγε θα τα στήσουμε. Τι λες ρε? Έλεγε θα τα στήσουμε. Αλλά έτσι όπως πηγαίνω αργά σαν τραβελογαμιάδες. Ναι ρε, μαλάκα, αλήθεια, λες και ψάχνουμε τραβέλ να γαμίσουμε είναι ρε φίλε. Ω, πρόσεχε, τι είναι αυτός? Και αυτός, μαλάκα, αυτός ο θείος στάνταρ ψάχνει να γαμίσει. Αυτός είναι τραβελογαμιά. Στάνταρ μπρο. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στην άλλη την κοκκινομάλα, εντάξει? Στην άλλη την κοκκινομάλα? Ναι. Αυτό εδώ τι είναι? Hello. Θες να έρθει στην παρέα μας? Θες να έρθει στην παρέα μας? Ποδόσφαιρο. Ξέρεις καλό ή ξέρεις γιατί καλή μπάλα? 11 είμαστε. Εγώ μπάσκετ έπαιζα, όχι ποδόσφαιρο.
Καλά είμαστε. Καλά. Έχει δουλίτσα. Έχει δουλίτσα, λέει. Ησυχία, Κάνα TikTok live γιατί δεν ανοίγουμε. Είμαι φίλος με το τέτοιο, με το αλλιώτικο κορίτσι. Την ξέρεις? Έχουμε εδώ προσωπικότητα, streamer. Είμαστε Είναι καλή ή δεν τη συμπαθείς? Είναι καλή, λέει, τι τη συμπαθείς? Δεν ξέρεις για ποια μιλάμε. Ξέρει ρε, πώς δεν ξέρει? Ούτε κρύο ούτε ζέστη. Να ξέρουμε γιατί τα λέει καλά. Δεν ξέρω τώρα άμα είναι και καλή, κατάλαβες? Έχει, δεν έχει? Εμένα μου το παίζει καλή. Δεν ξέρω τώρα εδώ πέρα τι όνομα έχει. Το παίζει, ας πούμε, έτσι, ότι έχει δώσει δουλειά σε άλλες γυναίκες εδώ πέρα. Δουλίτσα σε άλλες γυναίκες, την άλλη την ξανατιά, ας πούμε, μου έλεγε. Ναι, κάπως. Όχι. Έτσι είναι πολύ καλό κορίτσι. Α. Εκμεταλλεύεσαι τους άλλους, εννοείται. Εκμεταλλεύεται, λες, εντάξει, θα την έχω στο νου μου. Άμα είναι. Έχεις σκοπό να βγεις και φοβάσαι? Η αλήθεια είναι, της έλεγα να βρεθούμε κάποια στιγμή να τα πούμε λίγο από κοντά. Τι σχέση έχει όμως, άλλος τι θα κάνετε από κοντά? Ξέρω άμα είναι εκμεταλλευτής ο άλλος, φαίνεται. Εσένα γιατί δεν είσαι εκμεταλλευτή? Ξέρω εγώ. Έχει πράγματα για να εκμεταλλευτεί. Γιατί δεν είμαι Έχουνε κοινά, να ξέρεις, όντως. Σκάσε ρε βλάκα, εσύ μην μιλάς. Μιλάω με τη γυναίκα εδώ πέρα. Εσένα λέει. Έλα. Εσένα λέει, μη μιλάς έτσι. Εντάξει, συγγνώμη. Με συγχωρείτε. Δεν ξέρει, χαζός είναι. Ναι, χαζός με. Φιλάκια πολλά. Καλή συνέχεια. Bye bye. Αλλά καυτή. Πρόσχε, μην μας καρφώσει κανένα. Πρόσχε. Γιατί κάβλωσε τόσο πολύ ρε μαλάκα? Ρωτήσεις το μπούτσο. Κάβλωσε ακραία, 3 μπούτσες είμαστε εδώ πέρα, σου λέει τώρα θα φάω καβλί. Μαλάκα, κάβλωσε πάρα πολύ, φίλε. Τι ήταν αυτό? Κάβλωσε πάρα πολύ, φίλε. Τι ήταν αυτό? Τι κάβλωσα βρε μαλάκες, εγώ κάβλωσα ρε μαλάκες. Μπρο, γιατί σου... Μαλάκα. Μπρο, πώς βρήκες κοινό μαζί, τι φάση? Ξέρω εγώ ρε μαλάκα, τώρα τι με ρωτάτε? Στο μπούτσο ρε μαλάκα. Σταμάτα κάπου να καπνίσω ένα τσιγάρο, δεν μπορώ. Έπρεπε να κατέβουμε μαζί έτσι και να κάνουμε τσιγάρο. Έλα ρε. Έπρεπε να κατεβείτε. Θα πάμε στην επόμενη, στην επόμενη εκεί πέρα, στην επόμενη. Στην επόμενη κάνετε τσιγάρο, κατεβαίνετε από το αμάξι μπροστά της, κάθεστε μαζί στο αμάξι της. Θα μπεις. Ρορονόα μπέρ, γνώριμα μέρη, Γιάντσο. Με ένα εκατοστάρικο μπαίνουμε και 3 μέσα στο αμάξι τους. Μπαίνουμε μέσα στο αμάξι από το τραπέλι. Μπρο, θα μας μαχαιρώσει ρε μπρο. Είσαι χαζός ρε. Τι νομίζεις ρε μα, τι νομίζεις? Σου λέω με 100 ευρώ μπαίνω στο σπίτι. Αυτός ρε μαλάκα έχει τελειώσει η ζωή του, δεν τον νοιάζει καν και φυλακή να πει ρε μαλάκα. Βασικά τον νοιάζει γιατί Το γάμισες μαλάκα. Εν τω μεταξύ μαλάκα. Φαινόταν αυτός τώρα για άντρας. Μπρο, όχι, απλά φαινόταν μόνο η φωνή του και τον πύχη του μπρο, αν έβλεπες το διπλάσιο πύχη από σένα είχε ρε μαλάκα. Το χέρι της το είδα, ναι. Μαλάκα ήταν έτσι κάμνιζε μπρο και είχε 2 χέρια με μέσα του το δικό μου και του Γιάννη μαζί ρε μαλάκα. Το χέρι ήταν πολύ δυνατό μπρο, πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό ρε μαλάκα. Ενώ ήταν βαρβάτιο μαλάκα, δεν ήταν εντάξει. Γούσταρο εράκης, τι γούσταρα βρε μαλάκα λεγγένει. Κάντε like ρε, 400 like το φτάσαμε ρε μαλάκα. Άρε θηρία ανήμερα γαμώ την τρέλα μου. Το φτάσαμε, δεν σπάσαμε το ρεκόρ αδερφέ. Σπάει. Το σπάσαμε ή όχι? Όχι. Όχι. Άντε, Τώρα είμαστε στα 370. 30 ακόμα θέλουμε. Μη Αυτές τις τσιγκάνες μαλάκα. Τι να σταματήσουμε με τις φλωμιάς. Σε αυτό το αμάξι εκεί δεξιά είναι αυτή. Αυτό εδώ το αμάξι το μάτι. Πες μας. Φύγε. Μαλάκα αυτή επιτεθότανε μαλάκα. Μαλάκα αυτή. Μπρο, κατέβηκε να μας γάμει. Μπρο. Πάμε να φύγουμε. Κόκκινο, όχι, περίμενε, κόκκινο, να σκοτωθούμε ρε. Γάμω τη μαλάκα. Να σκοτωθούμε ρε, ηλίθιε. Μπρο στα αρχίδια. Μαλάκα, μπρο, θα μας είδες, θα μας γαμίσουν ρε μπρο. Φεύγω μπρο. Στο λέω θα μας γαμίσουν ρε. Θα μας γαμίσουν ρε μαλάκα. Φεύγω. Και όχι τίποτα. Μπορεί να κρύβεται κανένας άλλος από πίσω. Φεύγω Στο μπούτσο. Μπρο, τον είδες πως κατέβηκε. Μπρο, τον είδες πως κατέβηκε. Ναι ρε μαλάκα. Κάτσε να κατέβω να σε πόλει. Μαλάκα. Φεύγω ρε μαλάκα. Στα αρχίδια μου γαμώ. Φεύγω ρε μαλάκα. Γνεί κάτι γαμίσου ρε βλάκα. Μαλάκες δεν λέει μαλάκες μπρο. Μαλάκα κατέβηκε μάτι Παναγία. Είναι έτσι το αμάξι. Είναι έτσι το Μαλάκα αμάξι. κατέβηκε με φόρα, δεν σου κάνω πλάκα. Βασικά δεν βλέπανε. Μπρο, εγώ δεν ξέρω μπρο τι βλέπανε. Τι βλέπατε ρε μαλάκες, το Να είδατε? πίσω ρε βλάκα. Όχι, δεν φάνηκε. Δεν το βλέπανε μαλάκες. Πάει ακριβώς μπροστά στο αμάξι ρε φίλε. Το αμάξι ήταν πλάγι και τα φώτα χτυπάνε πάνω της.
Γυρνάει στο πλάι για να σταματήσουμε και με το που σταματήσει μπρο. Λέει τώρα θα σου πω κάτι. Τώρα θα σου πω κόκκινο μπρο. Μαλάκα! Και λέει τώρα θα σου πω και που κατεβαίνει από το αμάξι μπρο. Μαλάκα! Τι μη μασάω ρε βλάκες, τι λέτε ρε βλάκες. Μαλάκα μας πάρει τίποτα από πίσω. Τι λέτε. Θα χάσει την πιάτσα. Καλά, κοίτα, άμα μας πάρει από πίσω το κατέβουμε και το γαμίσουμε, να ξέρεις. Τι λες ρε βλάκα, 1,90 ήτανε. Κάνα κατσαβίδι δεν έχεις, αν έχουμε κατσαβίδι στα αρχίδια μου, ρε κατσαβίδι ρε μαλάκα στο. Τι πού πάμε, γυμνά χέρια, αυτός κουβαλάει πάνω το δεξιό του κουβαλάει. Μαλάκα, μπρο, τον είδες όπως ήταν μαλάκα. 100%. Μπρο είχε. Μαλάκα τρέμει το πόδι μου ρε μαλάκα. Χαζός είσαι. Τι στο μπούτσο, μπρο. Φύγε ρε μπρο. Τι στο μπούτσο, ρε μαλάκα. Δεν ξέρω να πάω Γιάννησον μάγκες. Το αμάξι είναι μαλάκα, είναι και μπλε, φαίνεται ρε μαλάκα. Δεν είναι κανένα μαύρο να μην φαίνεται συνέχεια. Είναι το αμάξι καρτωμένο, μπρο. Είναι πολύ καρτωμένο ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να ξαναπεράσω από τα τραβέλια ρε μαλάκα εγώ. Πω μπρο. Αεράκης φοβάται. Τι λες μπρο. Κόκκινο μαλλί δεν είχε. Θα μας μαχαίρωνε. Θα μας μαχαίρωνε. Εντάξει, δεν θα μας μαχαίρωνε. Τι δεν θα μας μαχαίρωνε ρε μαλάκα. Τι δεν το ξέρω ρε μαλάκα. Θα σου πω φίλε, εγώ έχω την εντύπωση ότι έβλεπε το live μάγκες. Έχω την εντύπωση full ότι έβλεπε το live. Κρατούσε το κινητό στα χέρια με το που πριν στρίψουμε με το που είπε αυτό είναι μαύρο αυτοκίνητο. Πριν στρίψουμε, κατέβηκε από το αμάξι και κρατούσε το κινητό στα χέρια έτσι και λέει τώρα θα σου πω. Κάνει αυτό το πράγμα. Ή παίζει να την είπαν ότι ξέρεις κάνουν βίντεο, κάνουν τέτοια, περνάνε από εδώ. Δεν ξέρω, αυτή το ήξερε μπρο, ήξερε ότι θα πάμε από εκεί πέρα. Το ήξερε αυτή, δεν ήτανε. Μαλάκα γάμισέ τα. 400. Τι λέει ρε ο άλλος, 400 like λέει και ξαναπάει. Τι λες ρε μαλάκα. Δεν ξαναπάω ρε μαλάκα Νίκ, έλα να έρθεις εσύ αδερφέ, πάρε το αμάξι Κοίτα, μου. μπρο, αν... Όχι, πάρε το αμάξι μου, σου δίνω 400 ευρώ, έλα να σε μαχαιρώσει ένα τραβέλι τώρα ρε μαλάκα, θα σου δώσω εγώ λεφτά. Αδερφέ, ερχόταν προς το αμάξι και εγώ λέω τώρα θα δώσει κλωτσιές αυτό στο αμάξι, θα το σπάσει. Τι λες ρε μαλάκα, δεν υπάρχει περίπτωση. Φύγε μαλάκα, πάλι καλά σου. Ναι ρε. Δεν θα μας έκανε κάτι, δεν θα μπορούσε γιατί είναι κλειδωμένο το αμάξι. Αδερφέ, αλλά θα κάνει σίγουρα ζημιά στο αμάξι. Ρε φίλε, θα έκανε ζημιά σίγουρα στο αμάξι και εγώ κατάλαβα ότι ήρθε ρε φίλε με επιθετικό τέτοιο γιατί την είδα τη μάπα της, είδα λίγο πως κατέβηκε από το αμάξι. Είδα ρε φίλε, κατάλαβα ότι δεν ερχόταν για να μας μιλήσει. Δεν ερχόταν για να μας μιλήσει μαλάκα. Μαλάκα, πάμε λίγο για 700 άτομα ρε φίλε να το φτάσουμε. Μαλάκα είστε τρελοί, 400 like το φτάσαν τα θήρια όμως. Μπράβο μάγκες. Μπράβο ρε μάγκες. Γαμώ το σπίτι μου. Γαμώ το σπίτι μου μαλάκα.